Εγώ στα 13 μου έβαφα τα νύχια μου με μπλάνκο. Καλά, μου τελείωσε το μπλάνκο και πήγα στην ηχού μου. Σε πειράζει, θυχτική σπιγμή. Συγγνώμη. Κι άλλο φαν. Άμα δεν υπήρχε το TikTok που βγάζετε, ούτε ψωμί δεν θα τρώγατε. Α, δεν τρώω ψωμί. User, με τόσα λεφτά που βγάζουμε από το TikTok, μόνο χαβιάρι και στρικό τρώμε. Συγγνώμη, εσύ όλη μέρα TikTok θα κάνεις. Πρώτα η καριέρα. Καμιά και κοπέλα μετά θα όλα τα βρεις. υπόλοιπα. Όχι, πρώτα η καριέρα. Είναι βαριά η κούπα, μέσα στο κουπέ κάνει τσούπα τσούπα. Να σας πω, πολύ ψώνια δεν το πες αδερφούλα σου. Φαντάσου να μεγαλώσει αυτή θα γίνει. Και τι φοβάσαι, ρε Χριστίνα, μην βγάζει περισσότερα λεφτά από εσένα. Σας αγαπώ, Κρίστη και Δημήτρη. Ποια είσαι εσύ? Η μάνα σου. Μάλλον οι διάσημοι δεν μπορούσαν να έρθουν και ήρθες εσύ, Με έστησαν, ρε μαλάκα. Εσύ δεν είσαι ο Δημήτρης από το TikTok με τα Εγώ περισσότερα είμαι, ναι, likes. εγώ είμαι. Θα βγάλουμε αυτό. Για να βγάλουμε. Έχω δακρύσει. Συγγνώμη, τα νύχια τα έκανες για να μπορείς να ανοίξεις το πιπερό σου. Ναι, δεν με βολεύουν ιδιαίτερα. Θα σταματήσεις να χρησιμοποιήσεις την αδερφή σου για followers και likes. Εγώ, πας καλά. Τι λέει? Συγγνώμη, ανοίξτε εταιρεία για τόσο κακογούστα ρούχα. Γιατί να αγοράσετε τα ρούχα σας? Πάω και Ζάρα και τα βρίσκω. Χαμώ τα Ζάρα.